Ναι. Αγγελία, κράτα. Να σου πω. Σιγά σιγά κρατώ. Ναι, κατέβασέ με εμένα. Σταλερώσαμε λίγο τώρα εκεί. Πάμε. Όπα, Άγγελε. Α, εντάξει, πάμε. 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 Άγγελε, το κομμάτι το κρατάς. Το κομμάτι το μαντέμι το κρατάς. Ναι, όχι. Μπράβο. Γιατί είναι στον αέρα, γι' αυτό. Πάμε. Σαπίλα. Όπα. Τι έχω. Άγγελε, να σου πω. Ναι. Πού να πατήσω. Ναι. Λοιπόν, πάμε το κομμάτι σιγά σιγά, προσεκτικά πάμε, προσεκτικά. Μάλιστα. Για πάμε λίγο να δω. Τι είναι που το κρατήσω λίγο. Θα κρατήσω αυτό. Σιγά σιγά. Όπα. Για. Να σου πω. Περίμενε. Εκεί, άσε. σπάστο. Σπάστο, ρε. Με τι. Με το χέρι σου, ρε. Όπα, ρε φίλε. Τι είναι που γολιά. Όχι, έτσι, ρε, άνθρωπο. Όπα, ρε φίλε. Ας σου, Αριστερά και δεξιά, ρε, άνθρωπο. ας σου πετάξω το σφυρί. Φίλε, βέβαια που τα. Έχεις περίεργο το καιρό. Ναι. Για τα πούμε. Εσπυρί. Ωραίος. Καλώς. Κάτσε καλά, Άγγελε. Καλά σου, τον έρθει στον αέρα το κομμάτι. Τώρα περά το κομμάτι. Πρέπει να το βγάλεις από το τσέπι. Πέταξε το κάτω, κοιμώνα. Μόνα. Πέταξε το. Ρίχτω. Όχι στην πόρτα έχει σπάσει μάρμαρο, εδώ ρίχτω. Πού είναι το σκηνή. Έλα εκεί ρε, ρίχτω. Μπαμ. Φύγε από εκεί, Άγγελε. Έλα ρε, ρίχτω. Καλά σου το. Ρίχτω φίλε. Έλα. Πάνω από τη σκάλα ρε. Καταστροφή είσαι. Πάμε. Όχι, όπως είσαι πάμε. Όπως είσαι. Και μην το συζητάς. Πάμε. Κράτα. Βαρύ, ρε. Έλα, μην τρελαίνεσαι. Να σου πω, Ας το κάτω. το κομμάτι πάνω πέρα να το δεις. Τον πάρω εγώ τώρα. Περίμενε, φίλοι, μην το κατεβαίνεις ακόμα. Τι έχει, πού έχει πιάσει. Ας το κάτω,